Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σε κλίμα έντασης και αντεκλήσεων διεξήχθη σήμερα το πρωί η τρίτη ειδική συνεδρίαση λογοδοσίας της Δημοτικής Αρχής. Χαρακτηριστικό της έντασης ήταν το ότι ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, Κυριάκος Κασάπης, αναγκάστηκε να διακόψει τη συνεδρίαση για 10 λεπτά προκειμένου να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Για πρώτη φορά εξάλλου είδαμε τον πρώην Δήμαρχο Αντώνη Καμπουράκη να ασκεί τόσο σκληρή κριτική στη Δημοτική Αρχή και να την κατηγορεί ανοιχτά για λάθη και παραλήψεις. Η συνεδρίαση ξεκίνησε με τοποθέτηση του ανεξάρτητου Δημοτικού Συμβούλου Βαγγέλη Μανδρακού, ο οποίος έθιξε πολλά κακώς κείμενα της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής, με τον πρόεδρο του σώματος να τον διεκόπτει και να του επενθυμίζει ότι μιλάμε για το τώρα και όχι για το χθες. Αλλά εν τω μεταξύ ο κύριος Αντιδήμαρχος Οικονομικών μας έκανε τη χάρη, μας έστειλε και την έκθεση του λογιστηρίου του, να το διαβάσω του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους για τον έλεγχο που έγινε από το Υπουργείο Οικονομικών, από υπηρεσιακούς παράγοντες του Υπουργείου Οικονομικών για τη χρήση του 2022 και τα απορίσματα στα οποία κατέληξε αυτή η έκθεση. Για να περιπτώσει, κύριε Πρόεδρε, γιατί είναι συναφή τα θέματα και προέκυψαν μετά την υποβολή του αιτήματος, ότι αυτά τα οποία αναφέρονται στην έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου είναι κυριολεκτικά εκπληκτικά. Είναι καταπέτηση κατά της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία παρατίθεται και τα οποία θα μου δώσετε λίγο χρόνο να αναφέρω κάποια από αυτά. Μιλάμε για καταστάσεις πρωτοφανείς, καταστάσεις οι οποίες είναι εξοργιστικές. Διαβάζοντας την έκθεση 230 σελίδες, ειλικρινά η έκπληξή μου ήταν πολύ μεγάλη και συνεχεία την έκπληξή μου την διαδέχτηκε η οργή και η αγανάκτηση για όλα αυτά τα οποία περιγράφονται στην έκθεση. Και στο τέλος οφείλω να σας πω το τελικό συναίσθημα που ένιωσα μετά την μελέτη όλης αυτής της έκθεσης είναι λύπη. Είναι λύπη, κύριε Πρόεδρε και κύριοι συνάδελφοι, για το όργιο της κακοδιαχείρισης που έγινε από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και το οποίο καταγράφεται λεπτομερώς και τεκμηριωμένα στην έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους. Πράγματι, άκουα από την αρχή από την έναρξη της θητείας του Δημοτικού Συμβουλίου τις αντεγκλήσεις μεταξύ της Δημοτικής Αρχής και συγκεκριμένα του Δημάρχου και του Αντιδημάρχου Οικονομικών με την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, με αφορμή βέβαια την οικονομική κατάσταση του Δήμου. Οφείλω να σας πω ότι στην αρχή θεώρησα έτσι σαν πρώτη εκτίμηση ότι ήταν κάπως υπερβολική ίσως η εκτίμηση του Δημάρχου και του Αντιδημάρχου και από εκεί και πέρα ήταν για μένα αναμενόμενο η προηγούμενη Δημοτική Αρχή να υπερασπιστεί το έργο της. Λίγα είπατε, κύριε Καπιά και κύριε Δήμαρχε, λίγα είπατε. Πολύ κομψάτα είπατε. Η εικόνα που προκύπτει από αυτή την έκθεση είναι τραγική εικόνα. Είναι τραγική εικόνα. Θα αρχίσω λοιπόν και επιδώσετε μου λίγο χρόνο. Δεν θα μακρηγορήσω, αλλά θέλω πραγματικά να τα δω και σας πώς είναι. Θέλω να τα πω αυτά και στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά και να τα ακούσει και η κοινωνία που παρακολουθεί. Ας ξεκινήσουμε πρώτα για τις προμήθειες. Μιλάμε τώρα για το έτος 2022. Από τον έλεγχο προκύπτει ότι επί συνόλου 236 συμβάσεων προμηθειών που έγιναν το 2022, οι 221, δηλαδή ποσοστό 93,6% έγινε με απευθείας ανάθεση. 93% των συμβάσεων προμηθειών με απευθείας ανάθεση. Επί του συνόλου, επαναλαμβάνω, των προμηθειών. Η απευθείας ανάθεση είναι ρυθμιστική από τον νομοθέτη για να αντιμετωπίζονται έκτακτα και επίγοντα περιστατικά που αντιμετωπίζει η εκάστοτε διοίκηση και να μην χρονοτριβούμε. Δυστυχώς αυτό που ήταν η εξαίρεση κατά τον νομοθέτη ήταν ο κανόνας για την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Ο κανόνας, όλα με απευθείας ανάθεση, χωρίς διαγωνισμούς, χωρίς όλη τη διαδικασία που προβλέπεται, ούτως ώστε να γίνει προάσπιση του δημοσίου χρήματος. Και βεβαίως η έκθεση, η οποία είναι πραγματικά καταπέλτης και είναι πραγματικά εκπληκτική, λέει πάρα πολλά πράγματα, όπως παραδείγματος χάρη για το θέμα στα συμπεράσματα και πριν τα συμπεράσματα, γενικά στην ανάλυση την οποία κάνει, και θα μου δώσω λίγο να τα βρω γιατί θέλω να τα διαβάσω επακριβώς, όπως θα λέει η έκθεση, η οποία επαναλαμβάνω
Δεν είναι ούτε της παράταξης Κολιάδη, ούτε της παράταξης Καπουράκη, είναι του Γενικού Λογιστήριου του κράτους. Είναι από τους υπηρεσιακούς. Έχει κι άλλα, δεν θα τα πω όλα, δεν θέλω να κουράσω. Παρ' όλα αυτά, όπως κάποια πρέπει να υποθούν. Διαβάζω λοιπόν. Το έτος ελέγχου 2022, οι δαπάνες του Δήμου Ρόδου έφτασαν στο μέγιστο σημείο τους 97.765.000 και το έλλειμμα διαμορφώθηκε στο ποσό των 13.734.000 ευρώ. Σημειώνεται ότι το 2022 δεν υπήρχαν πυρκαγιές και ταξιδιωτικοί περιορισμοί λόγω πανδημία. Οι αφήξεις στο νησί ανέκαψαν 2.548.000 τουρίστες και ξεπέρασαν και το επίπεδο ρεκόρ του έτους 2019, 2.343.000. Συνεχίζοντας, ο κύριος Μανδρακός στην τοποθέτησή του και απευθυνόμενος στο Δήμαρχο είπε «Δήμαρχε, και εσύ ήσουν μέλος στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή, άρα έχεις και εσύ τις ευθύνες σου». Ολοκληρώνοντας, ο κύριος Μανδρακός μίλησε για όργιο δαπανών και απευθείας αναθέσεων έργων από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Σε εταιρεία δημοσίων σχέσεων Beautiful People κτλ. Σημειώνεται ότι είναι η μοναδική δαπάνη πολιτιστικών εκδηλώσεων που πραγματοποιήθηκε απευθείας από το τμήμα προμηθειών του Δήμου Ρόδου. Δηλαδή, η πολιτιστική εκδήλωση η οποία γίνεται από το τμήμα προμηθειών, όχι από το Δημοτικό Οργανισμό Πολιτισμού και από το ΔΟΠΑ. Αυτό δεν πέρασε από το ΔΟΠΑ. Παρακαλώ την ερώτηση. Τα έξοδα της δαπάνης ξεπερνούν το προσωπικό μέτρο. Εμπνευστικά διαφήμιση 2.000 ευρώ, προμήθεια κουμπλών 6.000 ευρώ, απρόβλεπτα 2.000 ευρώ. Δεδομένου ότι δεν πραγματοποιήθηκε για το ίδιο έτος έλεγχος στα χρηματικά εντάλματα του ΔΟΠΑ, δεν είναι δυνατόν ο πολιτισμός των απευθείαν αναθέσεων στην ίδια εταιρεία. Επιπλέον, στα συμπεράσματα που είναι προς το τέλος της έκθεσης, αναφέρεται ότι η συγκεκριμένη εταιρεία έχει ανεβάσει στο διαδίκτυο φωτογραφίες 10 μέρες πριν την ανάθεση, αναφέροντας χαρακτηριστικά μάλιστα ότι αυτά δώσαν από το Δήμο. Με λίγα λόγια, η δουλειά είχε γίνει πριν ανατεθεί. Αυτό είναι το συμπέρασμα. Είχε γίνει η δουλειά πριν ανατεθεί. Δεν αυτό συμπέρασμα της έκθεσης. Θα πάρει παραπλήση υπηρεσιών 23.904.000 ευρώ σχετικά με την αρχαιοθέτηση και επεξεργασία φωτογραφικού αρχείου. Επεξεργασία ο Δήμος Ρόδου διαθέτει το πέμπτο που επισημαίνει η έκθεση είναι μια δαπάνη προμήθειας πολυμεσικής πολυγλωσσικής φαγωγής του συντήτου πολίτησους 15.800 ευρώ. Προκύπτει δυστυχώς το αναπόφευκτο συμπέρασμα ενός οργείου δαπανών και μιλάμε τώρα για μία χρήση μόνο για το 2022. Ήθελα να ξέρω, γιατί με βάση αυτά τα οποία διάβασα η επόμενη χρονιά ελέγχου θα είναι το 2028 για τη χρήση του 2026. Θα είναι πολύ περίεργος να δω, γιατί έχω μια βάση υποψία, ότι το 2023, τελευταία χρονιά της απευθύνσης τα πράγματα θα είχαν ξεφύγει ακόμα περισσότερο. Και επειδή πράγματι δεν θέλω να καταγράψω τον χρόνο μου, γιατί πρέπει να μιλήσουν και οι άλλοι συνάδελφοι, στα συμπεράσματα τα οποία αναφέρεται στο τέλος της δυστυχώς, εδώ λέει μη τήρηση διαδικασιών όσον αφορά την δημοσιότητα διαφάνεια. Μη τήρηση είναι 40 παρατηρήσεις οι οποίες γίνονται, 40. Και μεταξύ όλων των άλλων λέει μη νόμιμη συμπληρωματική σύμβαση. Προσέχετε, μη νόμιμη. Δεν λέει παράτυπη. Το παράτυπο είναι, υπάρχει μια διάταξη, την ερμηνεύουμε όπως θέλουμε, αλλά δεν παρανομούμε. Εδώ λέει μη νόμιμη συμπληρωματική σύμβαση. Το είναι το 38 από τα συμπεράσματα, αν την έχετε μπροστά στην έκθεση, παρόμοια διαπίστωση εκ μέρους των ελεγχών, μη νόμιμη δαπάνη ανάθεση υπηρεσίας αποτύπωση και καταγραφή σκάλων απορριμμάτων, αυτό που σας είπα πριν, και τα λοιπά και τα λοιπά. Πραγματικά είναι ένα μνημείο. Και επειδή θέλω να είμαι και αυστηρός αλλά και δίκαιος, θέλω να ρωτήσω κύριε Δήμαρχε, η προηγούμενη θητεία διήρκησε 4 χρόνια. Τα 3,5 χρόνια ήσασταν και εσείς μέρος αυτής της διοίκησης. Δεν είχατε πάρει είδηση τι γινόταν, δεν είχατε πάρει είδηση αυτό το όργιο, τον όργιο των απευθείας αναθέσεων, δεν είχατε παραταξιακές συγκεντρώσεις, δεν ενημερωνόσασταν. Δηλαδή πώς γινόντουσαν όλα αυτά.
και δεν είχαμε καμία και φτάσατε 6 μήνες πριν τη λήξη της θητείας σας να παραιτηθείτε μετά από μια σύγκριση η οποία, όπως κατάλαβα, θα συζητηθεί σε επόμενες ερωτήσεις με τον Δήμαρχο για τις πηγές της Καλυθέας. Δυστυχώς, κύριε Δήμαρχε, και το λέω με τα δίμης μου, έχετε ένα μερίδιο ευθύνης. Σας αναλογεί. Το μεγαλύτερο δεν έχετε στον Δήμαρχο, δεν το συζητώ, αλλά έχετε και εσείς ένα μερίδιο ευθύνης, γιατί έτσι τουλάχιστον προκύπτει και βάσει τα γεγονότα που έχουν προηγηθεί. Στον κύριο Μανδρακό απάντησε ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών Κώστας Χαλκιάς, λέγοντας ότι «Εμείς αναλάβαμε το 2024 και δεν περιμέναμε την έκθεση των επιθεωρητών να μας ενημερώσει γιατί τα γνωρίζαμε, αλλά δεν περιμέναμε τέτοια διαχείριση. Οι επιθεωρητές έλεξαν μόνο 1 έτος και επιβεβαίωσαν όσα είπαμε. Εμείς εδώ είμαστε ανοιχτό βιβλίο και να έρθετε να το διαπιστώσετε». Να σας δώσουμε απαντήσεις συγκεκριμένες. Δεν χρειάζεται να κάνω εγώ κάποια πολιτική τοποθέτηση σε αυτό το ζήτημα. Είναι μια περίοδου αυτές οι αναθέσεις τις οποίες δεν είχα εγώ συμμετοχή στην διοίκηση και στη διαχείριση του Δήμου. Αν μου επιτρέπετε να σας πω σε σχέση με το σύνολο της τοποθέτησής σας, δεν ξέρω αν ήμασταν ήδη σε σχέση με αυτά που είπαμε ή αν οι φράσεις που χρησιμοποιήσαμε ήταν ιδιαίτερως μετρημένες. Το σίγουρο είναι ότι ό,τι αναφέραμε, το αναφέραμε από τον Ιανουάριο, που ήταν ότι αυτές ήταν οι διαπιστώσεις μας. Δεν περιμέναμε δηλαδή την έκθεση των επιθεωρήτων για να δούμε αυτά που είδαμε. Τα είδαμε. Τα είδαμε, τα διαπιστώσαμε με τα μάτια μας. Αντιμετωπίσαμε από την πλευρά της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής την άρνηση σε αυτά τα οποία εμείς διαπιστώσαμε. Μια άρνηση η οποία ενίοτε έλεγε ότι δεν υπάρχει το πρόβλημα που εσείς λέτε ότι υπάρχει το οικονομικό, και μια άρνηση που σε κάποιες άλλες περιπτώσεις έλεγε δεν υπάρχουν καν οφειλές, και σε κάποιες άλλες περιπτώσεις ότι δεν είναι αυτός ο σωστός τρόπος αντιμετώπισης. Τι να πω τώρα παραπάνω από το ότι κάποια πράγματα δεν μπορούν να κρυφτούν για πολύ καιρό. Όταν κάτι δεν ισχύει, δεν θα χρησιμοποιήσω τη λέξη όταν κάτι είναι ψευδές, θα γυρίσω και θα πω όταν κάτι δεν ισχύει, δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα, δεν μπορεί να κρυφτεί για πολύ καιρό. Και δεν πέρασε πολύ καιρός. Μάρτιο μήνα ήρθαν ελεγκτές, έλεγξαν όχι όλη την τετραετία, που να την έλεγχαν ολόκληρη, 1 έτος, και χρησιμοποιώντας μια πολύ προσεκτική γλώσσα, γιατί και αυτοί οι δημόσιοι υπάλληλοι είναι, φανταστείτε να μιλούσαν με πολιτική απόχρωση για αυτά που είδανε, επιβεβαίωσαν όλα όσα εμείς λέμε, όχι όσα λέει η απευθύνουσα Δημοτική Αρχή. Δυστυχώς πλέον, όποιος βγάζει αντίθετα συμπεράσματα, θα πρέπει ή να μην θέλει να καταλάβει ή να είναι τυφλωμένος σε σχέση με το ποιος λέει ή δεν λέει την αλήθεια εδώ πέρα μέσα. Εμείς εδώ είμαστε. Ανοιχτό βιβλίο. Οποτεδήποτε, στον οποιονδήποτε, να έρθει να ελέγξει και να δει και να επιβεβαιώσει αυτά τα οποία εμείς λέμε. Έχω πάψει πια να ακούω αυτά που λέει η άλλη πλευρά. Και αν μπήκα στον κόπο να τα σχολιάσω μια φορά, ας είναι καλά αυτός που μου έγραψε το σημείωμα και το δημοσιεύσαμε. Ούτε αυτό δεν θα έκανα. Δεν είναι ο λόγος μου, δεν είναι ο τρόπος μου αυτός. Μπήκα στη διαδικασία μόνο και μόνο για να μην θεωρήσει κανείς ότι αυτά τα ανυπόστατα που λέγονται έχουν κάποια βάση. Έχουν κάποια βάση. Χαμένος χρόνος, έστω και το μισό λεπτό και το 1 δευτερόλεπτο να τα ακούσω αυτά. Χαμένος χρόνος. Και απορώ γιατί κάποιος παίρνει αυτή την ευθύνη πάνω του. Να λέει αυτά τα ανυπόστατα. Απορώ. Γιατί θέλει να προσωποποιήσει πάνω του τις ευθύνες. Δεν μπορώ να το καταλάβω, δεν βγάζει νόημα για εμένα. Έγινε ό,τι έγινε, το διαπιστώσαμε, το αναδείξαμε γιατί έπρεπε να το αναδείξουμε και για να το αντιμετωπίσουμε. Ξεκινήσαμε την προσπάθεια να το αντιμετωπίζουμε. Προχωρήσαμε τη διαδικασία λήψης δανείου, γιατί έτσι θεωρούσαμε ότι είναι ο σωστός τρόπος να το αντιμετωπίσουμε. Δεν μπορούσαμε να περιμένουμε την απόδοση μακροπρόθεσμων δράσεων. Δεν μας έφτισαν όπως μας λέγανε οι τράπεζες. Έχουμε πρόταση και από τράπεζα.
Εδώ την έχουμε. Για το ίδιο ποσό. Ούτε σε αυτό ίσχυε αυτό το οποίο έλεγα. Σε τίποτα τελικά δεν είχαν δίκιο. Σε τίποτα, το καταλαβαίνετε, σε τίποτα. Ούτε σε ένα ζήτημα. Ούτε σε ένα. Πήγαν, δεν ξέρω κι εγώ τι να κάνουν. Να γυρίσουν να μας βγάλουν όλους τι. Ότι δεν βλέπουμε αυτά που βλέπουμε, δεν διαβάζουμε αυτά που διαβάζουμε. Δεν μετράμε σωστά αυτά τα οποία βρήκαμε. Ακολούθησε τοποθέτηση από τον κύριο Στράτο Καρίκη, ο οποίος αναφέρθηκε στη δημαρχία του Γιώργου Γιαννόπουλου, λέγοντας ότι πήγε πολλές φορές στα δικαστήρια αλλά δικαιώθηκε. Λέω μπράβο και στο Φώτη Χατζηδιάκο που διαχειρίστηκε με επιτυχία τα θέματα. Στο σημείο αυτό έγινε παρέμβαση από τον κύριο Τάσο Σπανό, ενώ στη συνέχεια παρενέβη και ο πρόεδρος του σώματος Κυριάκος Κασάπης. Ο δήμαρχος που πήρε το λόγο αμέσως μετά, απευθυνόμενος στον κύριο Καρίκη, του είπε «Τι θέλετε, να σας απαντήσουν οι υπηρεσιακοί ενώ εσείς είστε νομικός, αμφισβητείτε και τους επιθεωρητές και το Γενικό Λογιστήριο του κράτους». Στο σημείο αυτό έγινε παρέμβαση από τον κύριο Αντώνη Καμπουράκη και τον κύριο Τάσο Σπανό και οι τόνοι ανέβηκαν ξανά. Ο δήμαρχος απευθυνόμενος στον κύριο Καμπουράκη είπε «Ο πόνος σας έχει να κάνει με το αποτέλεσμα των εκλογών». Αν μου επιτρέπετε, είναι ότι πολύ σωστά η συζήτηση είναι ότι σε μια συνεδρία της λογοδοσίας ακόμα θέματα τα οποία δεν έχουν να κάνουν με την Δημοτική Αρχή και το λειτουργεί η Δημοτική Αρχή από 1η Πρώτου 24, συζητάμε και αναφερόμαστε σε γεγονότα που έχουν να κάνουν πριν από την 1η Πρώτου 24 και βεβαίως εκεί δεν πρέπει να λογοδοτήσουμε εμείς. Εκεί να λογοδοτήσουν οι προηγούμενοι. Βλέπω ότι υπάρχουν θέματα στην ημερήσια διάταξη τα οποία δεν αντιλαμβάνομαι, μάλλον αντιλαμβάνομαι ότι δεν γνώρισαν ότι οι συνεδρίες λογοδοσίας έχει να κάνει με τις απαντήσεις που θα δώσουμε εμείς για τα πεπραγμένα και τον τρόπο που λειτουργούμε από 1η Πρώτου 24. Και όχι με αυτά που έχουν γίνει κάτω από παρελθόν. Όπως επίσης, κύριε Καρίκη, να σας πω ότι δεν καταλαβαίνω τι υπονοείτε. Θέλετε οι υπηρεσιακοί να σας απαντήσουν κατά πόσο είναι υπεύθυνοι. Το ζητάτε, να ολοκληρώσω, κύριε Καρίκη. Το λέτε εσείς που είστε κοινωνικός, τουλάχιστον αυτό καταλαβαίνουμε σήμερα, ότι δεν υπάρχει πολιτική ευθύνη, αλλά ευθύνη είναι των υπηρεσιακών. Οι υπηρεσιακοί οι οποίοι έστελναν έγγραφα στην αγωνία τους και τα έχουμε συζητήσει, τα έχουμε πει, κατά τον Οκτώβριο μήνα του 23, κατά τον Νοέμβριο μήνα του 23, που λέγανε τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά, ότι κινδυνεύουμε. Και τότε ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών, ο κ. Σπανός, στο Δημοτικό Συμβούλιο είπε ότι το είπε η κυρία Πόη εκ παραδρομής και στην αφέλειά της έκανε μια τοποθέτηση. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ, σχολιάστηκε, κύριε Καρίκη, τότε, κύριε Καρίκη, από τον κύριο Σπανό, τότε Δήμαρχο Οικονομικών, ότι η ΠΟΗ ή δεν ήταν καλά ενημερωμένη, ότι τέλος πάντων υπονοούμενο ότι υπηρεσιακός δεν ήξερε αυτά που έλεγε. Και βεβαίως τα γραπτά που στάλθηκαν από την υπηρεσία, ως όφιλη υπηρεσία να απαντήσει στις ερωτήσεις που ερχόντουσαν από το κεντρικό κράτος και την πολιτεία, ότι τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Εδώ δείχνουμε ότι ο Δήμος πάει στα βράχια, ξεκάθαρα δηλαδή. Ερχόμαστε τώρα, κύριε Καρίκη, και θέλετε να μας πείτε ότι αμφισβητείτε τις θέσεις και τις τοποθετήσεις των επιθεωρητών του γενικού κράτους, το γενικό λογιστήριο του κράτους. Αμφισβητείτε, κύριε Καρίκη, άκουσα μια φωνή στο βάθος, αμφισβητείτε, κύριε Καρίκη, τους επιθεωρητές και την έκθεση που έχουν φέρει από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Γιατί αν το αμφισβητείτε εσείς, κύριε Καρίκη, αυτοδιοικητικός, νομικός, που έχετε γνώσεις, πραγματικά το λέω ότι έχετε γνώσεις, έχετε υπηρετήσει, τότε υπάρχει ένα σοβαρό θέμα. Ακούγεται τον αρχηγό της Εθνικής Παράταξης να λέει ότι ναι, το αμφισβητώ. Είναι απίστευτο αυτή τη στιγμή σε μια συνεδρίαση να λέει ο αρχηγός της Παράταξης, ο πρώην Δήμαρχος, ότι αμφισβητεί, και το λέει εδώ επίσημα, αμφισβητεί τις θέσεις και την έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους. Άρα και απαγορεύεται να μιλήσουμε στο μικρόφωνο, λέει ο κύριος πρώην Δήμαρχος. Σας λέω λοιπόν ότι τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά, κύριε Καρίκη.
Και δεν είναι προς εσάς. Ειλικρινά δεν είναι προς εσάς η μορφή. Αλλά θα μπορώ να μιλήσω. Κύριε σας παρακαλώ. Τι εννοεί, ή θα μιλήσουν όλοι, ή δεν θα μιλήσουν όλοι. Τώρα μιλάει ο Δήμαρχος. Προκείται ο Δήμαρχος, κύριε Καπάκη, κύριε... Κάνει μια πρωτολογία. Δεν κάνει δηλαδή πρωτολογία. Όχι κύριε, γιατί Λοιπόν, θα αφήσουμε... Σας παρακαλώ, συνεχίστε, μιλάτε πώς σας. Κύριε Πρόεδρε, αντιλαμβάνομαι ότι ο πόνος είναι μεγάλος και δεν είναι μόνο εκλογικός. Ο πόνος έχει να κάνει, είναι ένα συνέστημα περίεργο βεβαίως. Ο πόνος έχει να κάνει με τις εκλογές για το αποτέλεσμα και βεβαίως ο πόνος βεβαίως είναι και για τις αποφάσεις και την έκθεση των ορκωτών και των επιθεωρητών. Η μηγορία, κατανοητό είναι να αμφισβητείται και το αποτέλεσμα των εκλογών, λογικό είναι να αμφισβητούνται όλα αυτά τα οποία δεν μας βολεύουν. Πόνος είναι, θα περάσει. Χρόνο θέλει, μια πενταετία, μια δεκαετία ή, όπως πολύ σωστά λέτε, στα δικαστήρια τα οποία σας αρέσουν προφανώς, ότι όχι επειδή το ξασχείτε, άσχετα να το σπουδάσατε, τη σπουδάσατε, αλλά όχι ως νομικός, δεν πάτε στα δικαστήρια, πάτε ως εντολές κατά μια διαφορετικό τρόπο. Θα συνεχίσουμε ακούγοντας τον επικεφαλής της μείζωνος μειοψηφίας του Δημοτικού Συμβουλίου, Αντώνη Καμπουράκη, ο οποίος τοποθετούμενος και απευθυνόμενος στον κύριο Βαγγέλη Μανδρακό είπε ότι κακώς είπε αυτά που είπε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Συνεχίζοντας μίλησε για το Εθνικό Θέατρο και είπε ότι υπήρξαν επικαλύψεις αρμοδιοτήτων μεταξύ Δήμου Ρόδου και ΔΟΠΑΡ. Αυτό που θέλω είναι να ασχοληθούμε με την ουσία και να σταματήσει το σύνδρομο ύβρεων, είπε. Έγιναν, αν θυμάμαι καλά, η προηγούμενη Δημοτική Αρχή και με την Προεδρία του κ. Μανδρακού. Δεν τα θυμάται καλά, ίσως είχε συγγενικές σχέσεις με ανθρώπους που καλά θα κάνει να διαχωρίσει τη θέση του όταν έχουν πάρθει αποφάσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο που το δικαστήριο έκρινε ότι κακώς προχώρησε η διαδικασία για να υπάρξουν αυτές οι αποφάσεις. Αναφέρομαι στο πιστό γυμναστήριο, αναφέρομαι σε εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ, τα οποία παρανόμως επί Προεδρίας Μανδρακού στο Δημοτικό Συμβούλιο παρασύρθηκαν οι Δημοτικοί Σύμβουλοι και ψήφισαν πράγματα τα οποία δεν θα έπρεπε. Δύο σχόλια αναφορικά με τα αυτοκίνητα. Πράγματι νοικιάστηκαν αυτοκίνητα. Αυτό που δεν μας είπε ο κ. Κανάκας, ο αξιότιμος κ. Κανάκας, είναι γιατί επανέλαβε 3 φορές ότι ήταν 96.000 ευρώ για μία εβδομάδα. Αυτό που δεν μας είπε είναι ότι το Δεκέμβρη δεν είχαν επιστρέψει τα αυτοκίνητα πίσω. Άρα τα χρήματα αυτά που δόθηκαν για την ενοικίαση κάλυψαν όλο το χρόνο που τα χρειαζόταν το νησί. Αναφέρθηκε επίσης ότι υπήρξε μία απόφαση για φωτογράφηση των στολών του Εθνικού, να καταδέσουν τα πρακτικά αντίστοιχες φωτογραφίες από όλα τα πολιτιστικά μνημεία της χώρας, όλους τους δήμους της χώρας, που συνηθίζεται να παίρνονται αυτές οι φωτογραφίες για να θυμάται κάποιος το πώς ήταν, πώς το παρέλαβε και πώς το παραδίδει. Όμως, ωστόσο, υπήρχε αντιδήμαρχος πολιτισμού και διεύθυνση πολιτισμού, που ο ΔΟΠΑΡ δεν είχε σχέση με αυτό. Γιατί ξέρει καλά ότι πολλά πράγματα όπως η βιβλιοθήκη που έκλεισε στην Οδιακή Έπαυλη άνοιγε ταυτόχρονα και στη διεύθυνση πολιτισμού, ταυτόχρονα και στη διεύθυνση παιδείας. Άρα οι επικαλύψεις των δημοτικών αρμοδιοτήτων ανάγκαζαν πολλές φορές να μην φορτωθούν πράγματα στο ΔΟΠΑΡ τη στιγμή που 2.400 ή 2.600 ήταν εκείνη τη χρονιά η επιχορήγηση στο ΔΟΠΑΡ και λόγω αδυναμίας να αντληθούν αυτοί οι πόροι έφυγαν 400-500 από τον ΔΟΠΑΡ και επέστρεψαν στα ταμεία του Δήμου. Πάντως, όπως και να το πει κάποιος, η εταιρεία που οργάνωσε, την οποία την ξέρει πιο καλά το Πανελλήνιο από τα εγγένεια ενός καταστήματος χωρίς να κοπεί τιμολόγιο, και όταν ζητήθηκε να κοπεί τιμολόγιο για την κάλυψη φορολογικών αναγκών και νομιμότητας, δεν απαντήθηκαν μετά τα τηλέφωνα.
Το τελευταίο πράγμα που έχω να πω είναι το εξής. Καλά θα ήταν να ασχοληθούμε εδώ μέσα για την ουσία που είναι η πολιτική. Αυτή την οξύτητα η οποία σήμερα συγκεκριμένα αναφέρονται σαν μέθη εξουσίας του Μπέρτραντ Ράσελ, σύνδρομο ύφρεως, του Ντέιβιντ Όουεν. Όπως και να είναι, κύριε Πρόεδρε, το ρολόι του κόσμου δεν θα σταματήσει και να δείξει ώρα 0, επειδή σήμερα ακολουθείται μια διαδικασία η οποία είναι 1 ώρα και 20 λεπτά. Η πρώτη ερώτηση, η οποία αναφέρεται στην έκθεση που στην πρωτοσέλιδο γράφει για Ιούνιο του 2024 φέτος, από τον Ιούνιο του 2023 πέρσι, αλλά δεν έχει καμία σχέση με την πληροφόρηση ενός Δημοτικού Συμβούλου από τη Δημοτική Αρχή. Οι εντάσεις συνεχίστηκαν στο Δημοτικό Συμβούλιο μεταξύ του Δημάρχου και του κυρίου Τάσου Σπανού, με τον πρόεδρο του σώματος να προσπαθεί να επιβάλλει την τάξη. Υπήρξε αναταραχή και αποχώρησαν ο κύριος Δημήτρης Ανετούλης και ο κύριος Τάσος Σπανός, ο οποίος φεύγοντας είπε «Δεν θα καθίσω να σας προσκυνήσω». Τοποθετείτε αυτός που θέλει να κάνει την εισήγηση, απαντάτε από τους αρετούς ή από τον υπεύθυνο υπηρεσιακό και κλείνει το θέμα και πάμε παρακάτω. Εντάξει, διαβάστε το κύριε Σανετούλη. Κύριε Σανετούλη, διαβάστε. Ακούστε με ένα λεπτάκι. Μετά από συζήτηση που έκανα με τους δύο άλλους συναδέλφους δίπλα μου, δεν θα μιλήσει κανένας άλλος εκτός από τους επικεφαλείς. Το συμφωνήσαμε και οι τρεις. Δήμαρχε, κλείστε τα δευτερολογία. Θα μιλήσουμε. Έχετε το λόγο. Εάν μπορείτε να μιλήσετε στα επόμενα θέματα, εάν είστε εισηγητής ή αν είστε είμαστε παρατηρητές. Άρα είμαστε παρατηρητές. Δεν έχουμε να είναι λιτρίνα. Έχουμε κάνει 5 συνεδρίες. Θα φροντίσω μέχρι το πέρας της συνεδρίασης να έχετε από ένα αντίγραφο να το έχετε. Μίλησε ο κύριος Δημάρχος μια ώρα. Κύριε Κασαβή, θα τον έχετε το καμπινό μέχρι το πέρας της συνεδρίασης. δεν μας προηγήθηκε ποτέ αυτός ο κανονισμός για να ξέρουμε τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις. Τον θέλουμε τώρα να ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Στα χρονικά Δημοτικού Συμβουλίου δεν υπήρχε τέτοια ενημερώσεις στο Συμβούλιο. Δεν είναι γραφείο. Δεν είναι Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν είναι Δημοτικό Συμβούλιο. Είστε συνεδρίες προκρασία. Είναι συνεδρίες προκρασίας. Πολύ το λιτονικό. Εσείς είναι τώρα και εσείς κύριε Καρίνη. Δηλαδή εσείς κύριε Καρίνη θέλετε να μιλάτε. Εσείς είστε να μιλάτε. Κάτω κύριε Καρίνη. Δηλαδή για να καταλάβω κύριε Πρόεδρε, ο κύριος Ζανετούλης δεν συμφωνεί με την απόφαση του αρχηγού του, προφανώς και ο κύριος Ισπανός είναι δυσαρεστημένος επειδή είναι ο συνάδελφος της παράταξης του, ο κύριος Καρίνης. Σημαίνει αυτά δεν περνάνε. Τα μέσα μαζικής εκπαίδευσης. Σημαίνει αυτά κύριε Πολιάδη δεν περνάνε. Θα παίρνετε απαντήσεις. Αυτή την πρακτική και ξέρετε γιατί το κάνετε αυτό. Από το Δημοτικό Συμβούλιο. Να σας πω γιατί το κάνατε. Γιατί εγώ δεν φοβάμαι. Το κάνατε γιατί απορροφεί. Αποχωρείτε. Δηλαδή θέλετε να καθίσουμε και να σας προσκυνάμε. Εμείς προσκυνημένοι δεν είμαστε σε εσάς. Πάμε μπράβο. Να μας πείτε πώς γίνατε εσείς αρχηγός παράταξης και πώς γίνατε δήμαρχος. Να μας πείτε εσείς. Αν θέλετε να ανοίξουμε τα κοιτάπια.
Ακολούθησε νέα ένταση μεταξύ του Δημάρχου και του τηλέμαχου Καμπούρη, ενώ ο πρόεδρος ζήτησε να συμπεριφέρονται όλοι κόσμια. Σας είπαμε λοιπόν ότι από την προηγούμενη νομική αρχή δεν έγινε ποτέ λογοδοσία. Έπρεπε να γίνει, δεν έπρεπε. Έπρεπε ή δεν έπρεπε να γίνει. Είναι τρόπος αυτός. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Με νόμους του λαού, με νόμους του έστω και γνωρίζετε εσείς ότι ήταν από το Υπουργείο. Γιατί δεν ψάξατε να εμείς θα το δώσουμε. Τι λέτε, ποια είναι η δικιά μας. Πηγαίνετε στην υπηρεσία και ρωτήστε. Αν η υποχρέωση είναι... Σας παρακαλώ. Αφήστε με να Όλα αυτά έχουν δημιουργήσει εσείς με την εισαγωγή του λάθος θέματος στη λογοδοσία. Και εσείς να λογοδοτήσετε εδώ πέρα. Δηλαδή, συλλάβατε ένα θέμα το οποίο είναι θέση. Σας πρέπει να παρακάτω για να πατήσουμε τα υπόλοιπα θέματα. Και εμένα συγκεκριμένα στην επόμενη συνεδρία της λογοδοσίας. Αλλά αυτό δεν αναιρεί το γεγονός ότι πρέπει να συμπεριφέρεστε κόσμια και συνάδελφοι. Σοβαρά, η πρώτη που δεν καταλαβαίνω το σημείο. Σας παρακαλώ. Είναι ότι ήταν άθλια η συμπεριφορά του Δημοκρατικού. Και εσύ το δέχεσαι. Όχι από εμάς. Άθλια και υπάρχει πρόεδρος. Είστε κανένας από τον Άρα δεν είναι μικρόφωνο, κύριε Πρόεδρε. Δεν ανέβω καν. Είστε ο πρώτος που έκοψε μικρόφωνα σε μέλη του Δημοκρατικού Συμβουλίου. Όλα υπάρχει από τους αυτοί και μιλούσαν. Εσύ μιλούσατε. Είναι τώρα ρωτητικό το ερώτημα ή έχετε ξεχάσει? Έχετε κάνει 17 φορές την ερώτηση και απάντηση είναι δώστε το κανονισμό λειτουργίας της συνεδρίας. Παρακαλώ, δεν υπάρχει Υπάρχει διεύθυνση να το δώσει. Γι' αυτό παρίσταται. Αν μπορούν τα παιδιά να μας λέει κάποιο λόγο να λέει. Πριν ολοκληρώσουμε το δελτίο μας, πάμε σε ανακοίνωση του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου Κυριάκου Κασάπη σχετικά με τη σημερινή συνεδρίαση λογοδοσίας. Με λύπη σήμερα γίναμε μάρτυρες μιας ακόμη προσπάθειας του πρώην Δημάρχου Ρόδου κ. Αντώνη Καμπουράκη να προκαλέσει προβλήματα στην ειδική συνεδρίαση λογοδοσίας. Διακόπτοντας συνεχώς και αδικαιολόγητα τη διαδικασία, επιχείρησε να αναρκοθετήσει τις εργασίες της χωρίς να τον ενδιαφέρει, όπως αποδείχτηκε στην πράξη, να πάρει τις απαντήσεις στα ερωτήματα που ο ίδιος έθεσε. Κάποια εντεταλμένα ΜΜΕ, ευρισκόμενα σε διατεταγμένη υπηρεσία, έσπευσαν να παραποιήσουν την εικόνα της σημερινής λογοδοσίας. Δυστυχώς όμως για τους ίδιους η πλήρης μαγνητοσκοπημένη συνεδρίαση είναι αδιάψευτος μάρτυρας της πραγματικά ακατανόητης και εξόχως προκλητικής συμπεριφοράς του κυρίου Καμπουράκη, ο οποίος έμοιαζε να μην έχει αντιληφθεί που βρίσκεται. Καλούμε όλους τους πολίτες να παρακολουθήσουν την πλήρη συνεδρίαση ακολουθώντας το σύνδεσμο στο Facebook, προκειμένου να διαπιστώσουν πόσο απέχει από την πραγματικότητα η διαστρεβλωμένη εικόνα που επιχειρούν να παρουσιάσουν στην κοινή γνώμη οι μισθοφόροι της ενημέρωσης. Δεν θα επιτρέψουμε να συνεχιστεί άλλο η ασέβεια, η αγένεια και η απρέπεια εις βάρος των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου και κατ' επέκταση εις βάρος του ροδιακού λαού. Η ανοχή μας τελειώνει εδώ. Οφείλουμε να προστατεύσουμε τον θεσμό του Δημοτικού Συμβουλίου αλλά και την υπόλοιψη και την αξιοπρέπειά μας. Αν ο κύριος Καμπουράκης και η παράταξή του δεν σέβονται τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, ας σεβαστούν τουλάχιστον όσο οφείλουν τη ροδιακή κοινωνία και ας ανταποκριθούν επιτέλους στο ρόλο της μειοψηφίας, ασκώντας παραγωγική αντιπολίτευση. Αυτά ανακοινώθηκαν σήμερα από τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και εμείς σε αυτό το σημείο φτάσαμε στο τέλος του δελτίου μας. Ευχαριστούμε που μείνατε κοντά μας για την ενημέρωσή σας. Καλό σας βράδυ.